Καλησπέρα παιδιά, The Fighter Jet Lover εδώ. Καλά Χριστούγεννα, χρόνια πολλά. Σήμερα θα δούμε τραπ. Τραπ λέω, δεν πάω καλά. Σήμερα θα δούμε τραμ εδώ στο Ζάπιο. Ξεκινάμε. Και η μάγκης του εδώ έρχεται. Να είναι αυτό το παλιό. Σαν το παλιό φάνηκε. Όπα. Να είναι το καινούριο. Όχι το καινούριο. Σίτα της. Μισό ρε. Πάμε λίγο πίσω. Καλά πήγε αυτό. Guys, αυτό ήταν το βίντεο. Πολύ μικρό. Γεια σας.